Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είναι Παρασκευή 15 Φεβρουαρίου. Παρακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Ιόνιαν. Πάμε να δούμε μαζί τις σημαντικότερες ειδήσεις της ημέρας σε τίτλους. Έγινε ο ανασχηματισμός της κυβέρνησης στο Υπουργείο Εξωτερικών. Νέος υπουργός ο Γιώργος Κατρούγκαλος επέστρεψε στο κυβερνητικό σχήμα Εσύ Αναγνωστοπούλου ως αναπληρώτρια υπουργός εξωτερικών. Αντιπλημμυρικά έργα άνω των 42 εκατομμυρίων ευρώ σε Τολακαρνανία, Αχαΐα και Ηλία σε τρεις φάσεις στο πρόγραμμα των παρεμβάσεων της περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας. Εντείνονται οι αντιδράσεις για την εγκατάσταση των πρώτων ανεμογεννητριών στο Ροσαγκιάς του Δήμου Ανατολικής Μάνης. Σε πλήρη εξέλιξη βρίσκονται οι εργασίες για το αιωλικό πάρκο. Παγκόσμια ημέρα κατά του παιδικού καρκίνου. Παράδειγμα ζωής, η ιστορία δύο πατρινών που έδωσαν τη μάχη με την ασθένεια και τώρα σπουδάζουν ιατρική. Αντίστοφα μετράει ο χρόνος για τον Μαραθώνιο Ναυπλίου την Κυριακή 3 Μαρτίου στην ιστορική πόλη. Αρχίζουν από Δευτέρα τα προγράμματα άθληση για όλους στην Πάτρα. Πατρινό Καρναβάλι 2019 εγκαινιάζεται απόψε η έκθεση στολών των πληρωμάτων στην αγορά Αργύρη. Απογειώνεται το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού. Με την πολιτική επικαιρότητα θα ξεκινήσουμε απόψε το δελτίο μας, κυρίες και κύριοι. Σε περιορισμένη έκταση σε ανασχηματισμό προχώρησε ο Πρωθυπουργός Αλέξης Τσίπρας. Συγκεκριμένα, όπως ανακοίνωσε ο κυβερνητικός εκπρόσωπος Δημήτρης Τζανακόπουλος, μετά την επιτυχή ολοκλήρωση των διαδικασιών για τη Συμφωνία των Πρεσπών, ο Πρωθυπουργός δεν έκρινε σκόπιμο να διατηρήσει ο ίδιος το χαρτοφυλάκιο του Υπουργείου Εξωτερικών και έτσι έγινε ένας μίνι ανασχηματισμός. Να ξεκινήσουμε με δύο σημαντικές αλλαγές στο Υπουργείο Εξωτερικών, όπου νέος υπουργός ορίστηκε ο Γιώργος Κατρούγκαλος και η Σία Αναγνωστοπούλου ορίστηκε αναπληρώτρια υπουργός Εξωτερικών με αρμοδιότητα την ευρωπαϊκή πολιτική. Μαζί μας είναι οι συναδελφοί Νίκος Γιαπρακάς και Γιάννη Συνάπης. Καλησπέρα Νίκο, καλησπέρα Γιάννη. Νίκο, η βουλευτής Αχαΐας, η κυρία Σία Αναγνωστοπούλου και πάλι στο κυβερνητικό σχήμα. Ακριβώς, επιστρέφει σε κυβερνητικό σχήμα Γεωργία, καθώς να θυμίσουμε ότι η κυρία Σία Αναγνωστοπούλου ήταν και αναπληρώτρια υπουργός παιδείας σε προηγούμενη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ. Με τον ανασχηματισμό αυτό λοιπόν παίρνει την θέση της αναπληρώτριας υπουργού εξωτερικών με αρμοδιότητα βέβαια τα θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ένα θέμα το οποίο γνωρίζει αρκετά καλά η ίδια, καθώς είναι αναπληρώτρια καθηγήτρια ιστορίας στο τμήμα πολιτικής επιστήμης και ιστορίας του Πάντιου Πανεπιστημίου, ενώ έχει και μεταπτυχιακές σπουδές στην Σορβόνη με διδακτορικό πάνω στην ιστορία, ενώ έχει διατελέσει και καθηγήτρια στο τμήμα τουρκικών και μεσανατολικών σπουδών του Πανεπιστημίου της Κύπρου. Έχει διδάξει ως επισκέπτρια καθηγήτρια σε πανεπιστήμια στην Ευρώπη και στην Αμερική και γνωρίζει τρεις ξένες γλώσσες. Πολιτικά, να πούμε ότι η κυρία Σία Αναγνωστοπούλου εκλέχθηκε πρώτη φορά βουλευτής Αχαΐας στις εκλογές της 25ης Ιανουαρίου του 2015 με τον ΣΥΡΙΖΑ και στις 17 Ιουλίου, κατά τον ανασχηματισμό που πραγματοποιήθηκε, ορίστηκε σαν αναπληρώτρια υπουργός. Τώρα στις εκλογές. Στις 20 Σεπτεμβρίου του 2015 επανεξελέγει η βουλευτής Αχαΐας με τον ΣΥΡΙΖΑ και στην κυβέρνηση που σχηματίστηκε με τις εκλογές αυτές ορίστηκε ως αναπληρώτρια υπουργός Παιδείας, Έρευνας και Θρησκευμάτων. Μάλιστα. Γιάννη, μία μάλλον αναμενόμενη αναβάθμιση ήταν αυτή του Γιώργου Κατρούγκαλου, του Μεσίνιου Γιώργου Κατρούγκαλου. Αναμενόμενη ήταν η Γεωργία αναβάθμιση του κυρίου Κατρούγκαλου. Ήταν ο κατάλληλος άνθρωπος. Αυτή είναι η πολιτική εκτίμηση που μπορούμε να κάνουμε. Γιατί γνωρίζει τα ζητήματα του Υπουργείου. Ήταν αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών με ειδικότητα στα θέματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ο άνθρωπος που συνέχισε και ολοκλήρωσε το έργο του Νίκου Κοντζιά με τη Συμφωνία των Πρεσπών. Είναι ο άνθρωπος που γνωρίζει καλύτερα τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής από όλους, θα έλεγα, τους υπουργούς και τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ. Και είναι ο άνθρωπος, είναι, θα έλεγα, μια ανταμοιβή για το πολιτικό κόστος που πήρε, καθώς ήταν ο υπουργός Εργασίας που υλοποίησε το τρίτο μνημόνιο. Ήταν ο άνθρωπος που έκανε τον νόμο Κατρούγκαλου και είναι ο υπουργός, θα έλεγα, με την μεγαλύτερη αντιπάθεια στο κοινό, στον κόσμο της χώρας μας. Γι' αυτό και η αναβάθμισή του αποτελεί μια δικαίωση, μια ανταμοιβή για το πολύ δύσκολο έργο που έχει κάνει τόσο στο Υπουργείο Εξωτερικών αλλά κυρίως στο Υπουργείο Εργασίας. Μάλιστα, Νίκο, είχαμε και την υπουργοποίηση του Αγρινιώτη Θάνου Μωραΐτη, ο οποίος αναλαμβάνει καθήκοντα υφυπουργού στο Υπουργείο Υποδομών. Μια πολύ σημαντική θέση και αυτή.
Ακριβώς, δίπλα από τον κύριο Σπίρτζη, ο κύριος Στάνος Μωραΐτης και οι δύο, να θυμίσουμε, προερχόμενοι βέβαια από το ΠΑΣΟΚ. Είναι η τρίτη συμμετοχή στο Υπουργικό Συμβούλιο από την περιοχή γεωγραφικά της Δυτικής Ελλάδος, μετά τον κύριο Κατρούγκαλο, την κυρία Αναγνωστοπούλου και ο κύριος Μωραΐτης, ο οποίος, να θυμίσουμε, ότι πρόσφατα στις λίστες τις οποίες είχε δώσει το κίνημα αλλαγής για τους υποψηφίους στις προσεχείς εκλογές, υπήρχε μέσα και το όνομα του κυρίου Θάνου Μωραΐτη. Ωστόσο, ο ίδιος την επόμενη μέρα αντέδρασε και ζήτησε και είπε μάλιστα ότι ο ίδιος δεν είχε εκδηλώσει ενδιαφέρον προκειμένου να είναι υποψήφιος με το κίνημα αλλαγής στις προσεχείς εκλογές, με αποτέλεσμα να αποσυρθεί από την συγκεκριμένη λίστα. Έτσι λοιπόν, μετά από αυτήν την κίνηση πριν από λίγο καιρό, βλέπουμε τον κύριο Μωραΐτη να μετέχει στην κυβέρνηση. Να πούμε ότι ο κύριος Μωραΐτης είχε κατέλθει στις τελευταίες εκλογές με το κόμμα του, με το Κηδισό, με το κίνημα του Γιώργου Παπανδρέου. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος από νωρίς, από τα πρώτα του γυμνασιακά χρόνια, δραστηριοποιήθηκε πολιτικά. Το 1994 είχε εκλεγεί νομαρχιακός συμβούλος Ετελοακαρνανίας και μάλιστα ήταν ο νεότερος στην χώρα. Το 2000 εκλέχθηκε γραμματέας της νεολαίας του ΠΑΣΟΚ. Από τον Ιούνιο του 99 ήταν υποψήφιος ευρωβουλευτής πάλι με το ΠΑΣΟΚ και από το 2004 εκλέγεται βουλευτής Ετελοακαρνανίας. Και Νίκο, βέβαια πρέπει να πούμε ότι η νέα αναπληρώτρια Υπουργός Εξωτερικών, η κυρία Αναγνωστοπούλου, έκανε τις πρώτες της δηλώσεις στο Ιόνιαν στην εκπομπή Μετρόπολης πριν από λίγο. Ακριβώς, η κυρία Αναγνωστοπούλου δέχθηκε με χαρά την συγκεκριμένη θέση. Μάλιστα, ζήτησε έτοιμη να αναλάβει δράση, δεδομένου ότι βρισκόμαστε σε μια χρονική συγκυρία όπου το Υπουργείο Εξωτερικών θα αποτελέσει ένα κομβικό υπουργείο για τους επόμενους μήνες στην χώρα μας. Μάλιστα, να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Νίκο Γιαπρακά και τον Γιάννη Συνάπη για όλες τις πληροφορίες και πάμε να δούμε ακριβώς τη δήλωση η κυρία Αναγνωστοπούλου πριν από λίγη ώρα στη Μετρόπολη. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που με εμπιστεύτηκε και πάλι ο Πρωθυπουργός, ειδικά σε μια τέτοια περίοδο και ειδικά για τα ευρωπαϊκά θέματα, στη φάση της μετάβασης που βρίσκεται η Ευρώπη. Ελπίζω να ανταποκριθώ. Είναι ένα αντικείμενο βέβαια που το γνωρίζετε πάρα πολύ καλά εσείς, κυρία Αναγνωστοπούλου. Ναι, το γνωρίζω, είναι η αλήθεια και γι' αυτό πιστεύω ότι θα ανταποκριθώ. Μάλιστα. Φαντάζομαι ότι ήδη έχετε δεχτεί από την πρώτη στιγμή, από τα πρώτα λεπτά της ανακοίνωσης από τον κύριο Τζανακόπουλο, τις ευχές εδώ και των ανθρώπων της Αχαΐας. Η αλήθεια είναι ότι για την εκλογική μας περιφέρεια είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει ένας άνθρωπος στο Υπουργικό Συμβούλιο, όχι όμως ότι πριν δεν υπήρχε μια φωνή. Έτσι, αλλά είναι διαφορετικά όμως, έτσι. Όχι, ναι, να το διευκρινίσουμε αυτό. Απλά η αλήθεια είναι ότι οι Αχαιοί νομίζω ότι είναι περήφανοι. Ακριβώς. Θέλω να πω ότι καταρχάς να ευχαριστήσω όλους τους ανθρώπους από την Αχαΐα και για την αγάπη και για τη στήριξη. Δέχτηκα πάρα πολλά τηλέφωνα στα οποία δεν μπόρεσα να ανταποκριθώ και σε όλα. Και θέλω να πω ότι οι βουλευτές Αχαΐας του ΣΥΡΙΖΑ έχουμε κάνει και οι τρεις ό,τι μπορούμε και ό,τι δεν μπορούμε. Δηλαδή δεν είναι μόνο να είναι κάποιος υπουργός και βουλευτής, είναι πολύ σημαντική η θέση για να προωθεί τα αιτήματα της περιοχής του. Και νομίζω ότι θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο μέχρι το τέλος της κυβερνητικής θητείας, το φθινόπωρο του 2019. Μάλιστα. Άρα αυτός ο ανασχηματισμός σημαίνει ότι δεν θα έχουμε και πρόωρες εκλογές, λέτε, κυρία Αναγνωστοπούλου, έτσι? Έτσι πιστεύω, έτσι πιστεύω. Μάλιστα. Άλλωστε είχαμε και τα ευχάριστα νέα και για τους πληστηριασμούς. Για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Για την προστασία της πρώτης κατοικίας και όχι μόνο τώρα ιδιωτών, αλλά και εμπόρων και ανθρώπων, επαγγελματιών που είχαν υποθηκεύσει την πρώτη τους κατοικία. Αυτό νομίζω είναι το σημαντικότερο νέο. Μάλιστα, θα το δούμε συνέχεια. Έχει γίνει και ρεπορτάζ με εκπροσώπους εδώ του τοπικού ΣΥΡΙΖΑ για το συγκεκριμένο θέμα. Έρχονται και οι ρυθμίσεις, άλλωστε, κυρία Αναγνωστοπούλου. Για τις 120 δόσεις, ναι, που είναι σημαντικά θέματα. Γι' αυτό δεν υπάρχει λόγος να λήξει τη θητεία της κυβέρνησης πριν από τη συνταγματική εντολή.
Αυτά ήταν τα μηνύματα που έστειλε η κυρία Αναγνωστοπούλου πριν από λίγο στην εκπομπή Μετρόπολης. Εμείς, κυρίες και κύριοι, θα μείνουμε στο θέμα της προστασίας της πρώτης κατοικίας. Σε συμφωνία ήρθε η κυβέρνηση με τους τραπεζίτες κατά τη διάρκεια ευρείας σύσκεψης, παρουσία όλων των εμπλεκομένων. Η νομοθετική ρύθμιση αναμένεται να τεθεί σε ισχύ από τον ερχόμενο Μάρτιο και θα προβλέπει την προστασία ιδιωτικών ακινήτων, όπως επίσης ακινήτων που αφορούν σε υποθήκες για επαγγελματική δραστηριότητα έως 200.000 ευρώ. Σε συμφωνία κατέληξαν σύμφωνα με πληροφορίες τραπεζίτες και κυβέρνηση στη σύσκεψη που ολοκληρώθηκε στο Μέγαρο Μαξίμου υπό τον Πρωθυπουργό και για την προστασία της πρώτης κατοικίας. Στην ομπρέλα του νόμου υπάγονται όλες οι πρώτες κατοικίες ανεξαρτήτως της κατηγορίας του δανείου για τις οποίες δόθηκαν υποθήκη. Θεωρούμε ότι είναι μια πολύ θετική εξέλιξη για τους δανειολήπτες. Καλύπτει το 90% των δανειολήπτων. Καλύπτει όχι μονάχα τα φυσικά πρόσωπα που έχουν δάνεια πρώτης κατοικίας, αλλά και τους επιχειρηματίες οι οποίοι έχουν πάρει δάνεια με βάση την πρώτη κατοικία. Καλύπτει εισοδήματα μέχρι 30.000 ευρώ, 250.000 αξία ακινήτου για οικογένεια με δύο παιδιά. Αξίζει να αναφέρουμε πως το εισοδηματικό κριτήριο για την ένταξη στο νόμο τοποθετείται σε κλίμακες ανάλογα με την οικογενειακή κατάσταση με ανώτατο όριο τις 24.000 ευρώ. Εάν υπολογίσουμε ότι σε αυτές τις περιπτώσεις θα μπορεί να υπάρχει και επιδότηση εκ μέρους του κράτους το 1 τρίτο της δόσης του δανείου, νομίζω ότι είναι μια ρύθμιση καλύτερη ίσως και από αυτή που περιμέναμε. Ο νόμος, ο προηγούμενος, ολοκληρώνει τις 28 του μήνα. Πιστεύω ότι μέχρι τις 28 θα έχει ψηφιστεί η ρύθμιση, άρα θα ξεκινήσει να ισχύει από το Μάρτιο. Στο κυβερνητικό επιτελείο και κατά τη διάρκεια των συζητήσεων με τους τραπεζίτες προσθέθηκε και η Θεανό Φωτίου ως αρμόδια για τα ζητήματα επιδότησης του 33% της δόσης των στεγαστικών που προβλέπει το νέο πλαίσιο για τους ευάλωτες δανειολήπτες. Τώρα στη φυλακή οδηγήθηκε ο αξιωματικός που υπηρετούσε στην αστυνομική διεύθυνση Αχαΐας και κατηγορούνταν για υπεξαίρεση 400.000 ευρώ από την οικονομική υπηρεσία. Η υπόθεση είχε αποκαλυφθεί τον Ιούνιο του 2013 όταν ο 45χρονος τότε αξιωματικός δεν είχε καταφέρει να δικαιολογήσει το μεγάλο έλλειμμα στην οικονομική υπηρεσία της αστυνομικής διεύθυνσης Αχαΐας όπου υπηρετούσε. Προφυλακιστέως κρίθηκε από τη δικαιοσύνη αξιωματικός της αστυνομικής διεύθυνσης Αχαΐας, ο οποίος φέρεται να υπεξαίρεσε μεγάλο χρηματικό ποσό από την οικονομική υπηρεσία που ξεπερνά τις 400.000 ευρώ. Το έλλειμμα στην υπηρεσία διαπιστώθηκε το 2013, όταν εξαιτίας διαχειριστικών προβλημάτων πραγματοποιήθηκε οικονομικός έλεγχος. Ακολούθησε έρευνα και ο υπεύθυνος αξιωματικός που βρέθηκε αντιμέτωπος με την κατηγορία της κατάχρησης δημοσίου χρήματος τέθηκε σε διαθεσιμότητα, ενώ ακολούθησε και η απόταξή του από το σώμα. Σύμφωνα με την δικογραφία που σχηματίστηκε, τα χρήματα που υπεξαίρεσε προέρχονταν από έξοδα κίνησης αστυνομικών, οι οποίοι δεν τα πήραν ποτέ, και άλλες υποχρεώσεις υπηρεσίας. Από την έρευνα της Διεύθυνσης Εσωτερικών Υποθέσεων της Ελληνικής Αστυνομίας, ο ανθυπαστυνόμος έχει παρακρατήσει για δικό του όφελος χρηματικά ποσά τα οποία προορίζονταν για την εξόφληση υπομνημάτων οδηπορικών του αστυνομικού προσωπικού. Ενδεικτικά, το χρονικό διάστημα από τον Νοέμβριο του 2012 μέχρι και τον Ιανουάριο του 2013, ενώ παρέλαβε 4.587 ευρώ για την πληρωμή των υπομνημάτων, υπεξαίρεσε το ποσό των 2.500 ευρώ περίπου. Παράλληλα, από την έρευνα προέκυψε εμπλοκή του και σε παράτυπες ανανεώσεις θεωρήσεις αδειών κυκλοφορίας με το ποδηλάτου, καθώς στις περιπτώσεις αυτές επικολλεί το χαρτόσημο μικρότερες αξίας από αυτή που προβλέπει η σχετική νομοθεσία. Με απόφαση του Αρχηγείου της Ελληνικής Αστυνομίας, ο ανθυπαστυνόμος είχε τεθεί σε διαθεσιμότητα και παράλληλα είχε διαταχθεί σε βάρος του ένορκη διοικητική εξέταση. Με αντιπλημμυρικά έργα, ο συνολικός προϋπολογισμός των οποίων ξεπερνά τα 42 εκατομμύρια ευρώ, η Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας θωρακίζει τις περιφερειακές ενότητες Ετωλοακαρνανίας, Αχαΐας και Ηλίας. Το πρόγραμμα αντιπλημμυρικών παρεμβάσεων της Περιφέρειας εξελίσσεται σε τρεις φάσεις, με ενεργές εργολαβίες, με έργα που είναι υποδημοπράτηση και άλλα που βρίσκονται στο στάδιο του σχεδιασμού. Περισσότερα στοιχεία θα μας δώσει ο συνάδελφος Περικλής Πατσούρης. Περικλή, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γεωργία. Καλησπέρα στου θεατέ μα. Επιτέλου, έχουμε και ευχάριστε ειδήσει, γιατί πολύ απλά όλα αυτά που έχουν διαδραματιστεί τα προηγούμενα χρόνια και τα είχαμε δει και βέβαια πριν από λίγε εβδομάδε με τον Αλφιό και τον Ερήμαθο να ανοίγουν τα φράγματα και να καταπίνουν βέβαια δεκάδε στρέμματα και όχι μόνο, οδεύει σιγά σιγά προ το τέλο. Μετά από απόφαση του Περιφερειάρχη λοιπόν του Απόστολου Κατσφάρα,
Επειδή πλέον από τον Αύγουστο η αρμοδιότητα αυτή πήγε στην περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδος λόγω κλεισθένη, άρα λοιπόν κατευθείαν μετά από βέβαια διάφορες ενέργειες θα δοθούν όλα αυτά που προανέφερες. Ειδικότερα τώρα για την Ηλία έχουμε τρεις μεγάλους εδώ ποταμούς, έχουμε Αλθιό, έχουμε Νέδα, έχουμε Ρήμανθο και χρειαζόντουσαν επιγόντως αυτά τα αντιπλημμυρικά έργα. Είναι ένα μεγάλο έργο που θα γίνει. Να πούμε ότι 21 Μαρτίου γίνεται δημοπράτηση από τις ελληνικές υπηρεσίες. Μιλάμε για 4,1 εκατομμύρια ευρώ η πρώτη φάση και άλλα 5 που θα γίνουν βέβαια σε δεύτερη φάση για τα δευτερεύοντα υδατορέματα. Άρα μιλάμε για καθαρισμό υδάτων, μιλάμε για καθαρισμό στις κοίτες των ποταμών, μιλάμε για τη συντήρηση που θα πρέπει να γίνει βέβαια σε αυτά τα αντιπλημμυρικά έργα που έχουν γίνει. Και μιλάμε για αρκετά χιλιόμετρα. Μιλάμε λοιπόν για τον καθαρισμό των ποταμιών. Μιλάμε ότι αυτή ήταν η προτεραιότητα που άλλωστε είπε και ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Απόστολος Κατσιφάρας, απομάκρυνση μπαζών και απορριμμάτων από τις κοίτες των ποταμών. Και επιτέλους χαμογελούν και οι αγρότες, και όχι μόνο, γιατί είδαμε το τι διαδραματίζεται λοιπόν, ειδικότερα με αυτές τις βροχές που είχαμε στο ξεκίνημα για το 2019. Άρα λοιπόν, για να καταλάβει ο κόσμος τι λέμε, δημοπρατείται άμεσα 21 Μαρτίου. Τα 4,1 εκατομμύρια που θα είναι για την Ηλία. Δόθηκαν 42 εκατομμύρια και για τους τρεις νομούς 9 εκατομμύρια θα είναι. Άρα λοιπόν η αντιπλημμυρική προστασία μέσα στο 2019 και τα έργα λοιπόν θα ξεκινήσουν άμεσα. Όλα αυτά λοιπόν μετά από το δελτίο τύπου και από αυτά που γνωρίζουμε από την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος και τον Απόστολο Κατσιφάρα. Περικλή, ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Καλό σου βράδυ. Τώρα εμείς κυρίες και κύριοι μένουμε στην Ηλία. Ξεκίνησαν σήμερα οι εργασίες του πρώτου αναπτυξιακού συνεδρίου της Πελοποννήσου με εισηγητές που προέρχονται τόσο από την πολιτική όσο και από την αγορά. Θέματα του συνεδρίου που γίνεται στην Αρχαία Ολυμπία και θα ολοκληρωθεί την Κυριακή 17 Φεβρουαρίου είναι η επιχειρηματικότητα, ο αγροτικός τομέας και ο τουρισμός. Ξεκίνησε το πρώτο αναπτυξιακό συνέδριο Πελοποννήσου στο Συνεδριακό Κέντρο της Διεθνούς Ολυμπιακής Ακαδημίας στην Αρχαία Ολυμπία. Θεματολογία του συνεδρίου, η επιχειρηματικότητα, ο αγροτικός τομέας και ο τουρισμός. Και στόχος να διαμορφωθούν οι βασικοί άξονες του αναπτυξιακού σχεδίου της Πελοποννήσου. Όλοι στις Πελοποννήσου συνεργάζονται προκειμένου να βρουν τον καλύτερο τρόπο για να αναπτύξουν την εξωστρέφειά τους. Την ενίσχυση της περιφερειακής διακυβέρνησης ως το μεγάλο αίτημα των καιρών παρουσίασε ο Περιφερειάρχης Πελοποννήσου Πέτρος Στατούλης. Χαρακτήρισε σημαντική την διακριτή θεσμική λειτουργία της κυβέρνησης και των περιφερειών και χαρακτήρισε ανεπίτρεπτη την προσπάθεια πολιτικών κομμάτων να χειραγωγήσουν τον περιφερειακό θεσμό. Η ολιστική βιώσιμη ανάπτυξη και η βιώσιμη γαλάζια ανάπτυξη προωθούν τη διακυβέρνηση και αξιοποίηση των φυσικών πόρων με ταυτόχρονο σκοπό την κλειστοποίηση της οικονομικής ανάπτυξης και την πρόληψη της υποβάθμισης του περιβάλλοντος. Στη σύγχρονη εποχή που ζούμε, ο καθένας από εμάς πρέπει να αναλογιστεί τι είδους ανάπτυξη επιθυμεί για τον τόπο του, για την χώρα του και τι έργο θέλει να αφήσει στις επόμενες γενναίες. Για εμάς, το όραμα για τη μετάβαση σε μια οικονομία φιλική στο περιβάλλον, στη λεγόμενη βιώσιμη ανάπτυξη, στον εξυγχρονισμό και στην κατασκευή υποδομών για οικονομική και κοινωνική ανάπτυξη είναι ξεκάθαρο. Κατά την διάρκεια της πρώτης μέρας υπήρξαν τρεις συνεδρίες με θέματα υποδομές και έργα ανάπτυξης, επιχειρηματικότητα και καινοτομία, κοινωνική πολιτική και αλληλεγγύη. Το πρώτο αναπτυξιακό συνέδριο Πελοποννήσου ολοκληρώνεται την Κυριακή 17 Φεβρουαρίου. Τεραστίων διαστάσεων ήταν η φοροδιαφυγή που διαπιστώθηκε το 2018 στην Πάτρα και γενικότερα την Αχαΐα. Ο διευθυντής της Αλφα ΔΟΗ Πατρών έδωσε εντολή για εντατικοποίηση των ελέγχων που αφορούν ειδικότερα στην απόδοση του ΦΠΑ, ενώ το επόμενο διάστημα αναμένεται η ενίσχυση της φορολογικής υπηρεσίας με επιπλέον προσωπικό για τη διενέργεια των σχετικών ελέγχων. Να εντατικοποιήσουν τους ελέγχους στην αγορά ώστε να περιορίσουν περαιτέρω τη φοροδιαφυγή, ειδικά στον τομέα της ίσπραξης του φόρου προστιθέμενης αξίας, έστειλε την Πέμπτη ο διευθυντής της Αλφα ΔΟΗ Πατρών Κωνσταντίνος Παπαθανασόπουλος και κατά την εκδήλωση κοπής της πρωτοχρονιάτικης πίτας της Οικονομικής Υπηρεσίας. Όπως συνηθίζεται κάθε χρόνο, κάναμε και έναν μικρό απολογισμό του 2018 που πέρασε, της περσινής χρονιάς. Ανέφερα όλους τους δείχτες σε όλα τα φορολογικά αντικείμενα, τα οποία είχαν θετικό πρόσημο. Ενδεικτικό είναι το γεγονός ότι κατά τη διάρκεια του 2018, σε πάνω από 2.000 προληπτικούς ελέγχους που έκανε η Αλφα ΔΟΗ Πατρών στην Αχαΐα για την έκδοση αποδείξεων, διαπιστώθηκε παραβατικότητα τουλάχιστον στο 50% των περιπτώσεων. Δεν δικαιούται ο ΦΠΑ να μην αποδίδεται,
να μην εκδίδουν αποδείξεις, και αυτό βλέπω και τα πρόστιμα είναι μεγάλα. Παρότι είναι και τα πρόστιμα μεγάλα και οι ποινές, και υπάρχουν και τα διοικητικά μέτρα, αναστολές λειτουργίας. Σύμφωνα με τον κύριο Παπαθανασόπουλο, από το 2000 έως και το 2016 η χώρα απόλεσε φόρο προστιθέμενης αξίας περίπου 100 δισεκατομμυρίων ευρώ, που αποτελεί το 38% του δημόσιου χρέους. Ο στόχος της ίσπραξης των εσόδων της συγκεκριμένης φορολογίας επιτυγχάνεται οριακά, δεδομένων και των ανθρώπινων πόρων της υπηρεσίας, ειδικότερα στην Αχαΐα και την Πάτρα. Έχουμε πολύ μικρό αριθμό ελεκτών στο τμήμα ελέγχου, τους κυρίους ελεκτές βεβαίωσης. Μας έχουν υποσχεθεί ότι θα το επαδρώσει το τμήμα με νέους υπαλλήλους, οι οποίοι έχουν προσληφθεί. Μας είπαν ότι τέλος φθινοπόρου θα έρθει αρκετός αριθμός, είναι τώρα στην Φορολογική Ακαδημία, από τον τελευταίο διαγωνισμό, γιατί πράγματι υπάρχει υστέρηση στο ΦΠΑ, να μην κρυβόμαστε, κάνουμε ό,τι μπορούμε. Η φοροδιαφυγή στον ΦΠΑ είναι τεράστια και σύμφωνα με τον διευθυντή της ΑΔΟΗ εντοπίζεται κυρίως σε επιχειρήσεις από τον κλάδο της εστίασης. Πρόκειται για το βασικότερο φόρο που επιβάλλεται στην προστιθέμενη αξία σε όλα τα στάδια της οικονομικής δραστηριότητας. Πάμε στη Λακωνία, όπου εντείνονται οι αντιδράσεις για την εγκατάσταση των πρώτων ανεμογεννητριών στο όρος Αγιάς του Δήμου Ανατολικής Μάνης. Οι εργασίες για το αιωλικό πάρκο βρίσκονται σε πλήρη εξέλιξη. Μαζί μας από το στούντιο του Ιόνιαν στη Σπάρτη είναι ο Τάκης Κούρος. Τάκη, καλησπέρα. Καλησπέρα, Γεωργία. Σε πλήρη εξέλιξη, αν μου επιτρέπεις, βρίσκονται όμως και οι οργανώσεις εκεί και οι κάτοικοι που αντιδρούν σε όλο αυτό. Έτσι λοιπόν, όπως είπες, σε πλήρη εξέλιξη βρίσκονται οι εργασίες για την εγκατάσταση των πρώτων ανεμογεννητριών στο πλαίσιο του αιωλικού πάρκου που πρόκειται να κατασκευαστεί στο όριο Αγιάς του Δήμου Ανατολικής Μάνης. Σύμφωνα έτσι λοιπόν με τον περιβαλλοντικό πολιτιστικό όμιλο Μάνης Περίπολο, τη Δευτέρα ξεκίνησαν και σηκώθηκε η πρώτη ανεμογεννήτρια. Επίσης είναι γνωστό ότι μετά από αντίδραση των κατοίκων στο Δρίαλο, η εταιρεία χρησιμοποιεί πλέον την οδική πρόσβαση από την προσιλιακή Μάνη από την πλευρά του Κότρονα. Επίσης, να πούμε, βάσει των καταγγελιών που κάνει ο περιβαλλοντικός όμιλος, σημαίνει ότι έχουν κατατεθεί 2 αιτήσεις ακύρωσης στο διοικητικό εφετείο της Τρίπολης εναντίον αδειών που είχε εκδώσει η πολεοδομία του Δήμου. Όμως, έρχεται στο τέλος στην καταγγελία της και λέει και πριν μερικές μέρες ιδρύθηκε ο φορέας διαχείρισης προστατευόμενων περιοχών Νοτίας Πελοποννήσου και Κυθήρων, και ελπίζουν ότι αυτός ο φορέας θα είναι και αυτός στο πλάι τους να αντισταθούν σε όλο αυτό. Οι αντιδράσεις είναι πολλές και ποικίλες όσον αφορά και τα μεταναστευτικά πουλιά, όπως λένε θα υπάρξει πρόβλημα, αλλά όπως και η Μάνη είναι ένας χώρος τουριστικός και όλοι θεωρούν ότι όλο αυτό δεν είναι και ό,τι καλύτερο να υπάρχει στα βουνά της Μάνης. Πολλά είναι τα θέματα για τα αιωλικά πάρκα. Εγώ να πω ότι θα κατέβουμε κάτω για ρεπορτάζ, να ακούσουμε τι λένε οι κάτοικοι και οι οργανώσεις, οι φορείς, αλλά να ακούσουμε τι λέει και η εταιρεία, ο Δήμος, να κάνουμε ένα πλήρες ρεπορτάζ για να ενημερώσουμε τους κατοίκους. Μάλιστα, Τάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την ενημέρωση. Περιμένουμε βεβαίως και όσα θα υποθούν στο ρεπορτάζ. Καλό σου βράδυ. Τώρα εμείς, κυρίες και κύριοι, αλλάζουμε θέμα. Παγκόσμια ημέρα κατά του παιδικού καρκίνου σήμερα και συγκίνηση και θαυμασμό προκαλεί η ιστορία 2 παιδιών από την Πάτρα που νόσησαν, ξεπέρασαν τον κίνδυνο και κατάφεραν να εισαχθούν στο τμήμα ιατρικής του Πανεπιστημίου Πατρών. Κάθε χρόνο πάνω από 350 παιδιά νόσουν στη χώρα μας, όμως το παράδειγμα του Γιώργου και της ζωής αποτελεί φάρος για αυτά, ότι στο τέλος της μάχης θα βγουν νικητές. Αισιοδοξία και αγάπη για τη ζωή διδάσκουν με το παράδειγμά τους ο Γιώργος και η Ζωή, δύο μαθητές από την Πάτρα που πέρασαν ολόκληρους μήνες στους ξενώνες του Συλλόγου Γονιών Παιδιών με νεοπλασματική ασθένεια φλόγα, υπομένοντας τις συνέπειες της επώδυνης θεραπευτικής τους διαδρομής. Στο τέλος βγήκαν νικητές, κερδίζοντας τη ζωή και καταφέροντας να εισαχθούν στο τμήμα ιατρικής του Πανεπιστημίου Πατρών. Είμαστε ιδιαίτερα χαρούμενοι και πιστεύω ότι δίνουμε με αυτόν τον τρόπο τη δύναμη και το κουράγιο για τους υπόλοιπους γονείς που νοσούν αυτή τη στιγμή τα παιδιά τους. Ο καρκίνος της παιδικής ηλικίας είναι θεραπεύσιμος. Η επιστήμη προχωράει, 4 στα 3 παιδιά και παραπάνω αυτή τη στιγμή θεραπεύονται.
Πρέπει να έχουμε έγκαιρη διάγνωση, γιατί πάντα η έγκαιρη διάγνωση σώζει ζωές. Όπως λένε ο Γιώργος και η Ζωή, επέλεξαν την ιατρική ορμόμενη από την προσωπική τους περιπέτεια και θέλοντας να προσφέρουν στους πάσχοντες και κυρίως τα παιδιά. Οι δύο φοιτητές πλέον έγιναν εθελοντές της φλόγας, βοηθώντας τώρα άλλα παιδιά που βαδίζουν στον ίδιο δύσκολο δρόμο που πέρασαν κάποτε και εκείνοι. Εξάλλου, δεν είναι λίγοι οι εθελοντές που στηρίζουν τον Σύλλογο Φλόγα στο δύσκολο έργο του να σταθεί ακλόνητο συμπαραστάτης στα παιδιά αυτά. Είναι κάποιες θεραπείες οι οποίες είναι επίπονες και δύσκολες. Όμως, να το ξέρετε ότι τα παιδιά μας είναι δυνατά και βγαίνουν πάντα νικητές. Και γι' αυτό είμαι και 37 χρόνια και εγώ στη Φλόγα και θα είμαι όσο ο Θεός με έχει καλά. Έχουμε ξενώνες στην Αθήνα όπου φιλοξενούνται τα παιδιά μας για όσο καιρό χρειάζονται. Φυσικά στο ξενώνα υπάρχει και σχολείο μέσα με αποσπασμένους δασκάλους και καθηγητές, οπότε τα παιδιά παρακολουθούν όσο καιρό μένουν στο ξενώνα τα μαθήματά τους. Ο καρκίνος της παιδικής ηλικίας είναι μια σπάνια, απειλητική για τη ζωή νόσος. Στη χώρα μας, όπως και σε όλο τον προηγούμενο κόσμο, είναι η πρώτη αιτία θανάτου στα παιδιά μετά τα ατυχήματα. Κάθε χρόνο στην Ελλάδα νοσούν 320 περίπου παιδιά. Στον καρκίνο της παιδικής ηλικίας δεν υπάρχει πρόληψη. Υπάρχει όμως η έγκαιρη διάγνωση και η ενδεδειγμένη ιατρική φροντίδα που οδηγούν σε ίαση τα περισσότερα παιδιά, όπως τον Γιώργο και τη Ζωή, που τώρα ταινίζουν αισιόδοξοι το μέλλον, βοηθώντας και άλλους ανθρώπους να κλείσουν το μάτι στη ζωή. Ξεκινούν την ερχόμενη Δευτέρα τα προγράμματα άθληση για όλους που υλοποιεί και φέτος ο Δήμος Πατρέων. Τα προγράμματα απευθύνονται σε νέους, μαθητές, γυναίκες αλλά και τελειόφοιτους του Λυκείου που χρειάζονται προετοιμασία για τις εξετάσεις τους σε στρατιωτικές και αστυνομικές σχολές. Μαθητές, νέοι και γυναίκες θα έχουν την ευκαιρία να συμμετάσχουν σε αθλητικές δραστηριότητες και προγράμματα γυμναστικής μέσω του προγράμματος Άθληση για Όλους που υλοποιεί και φέτος ο Δήμος Πατρέων σε επιλεγμένους χώρους και αθλητικές εγκαταστάσεις της Αχαϊκής Πρωτεύουσας. Επιδιώκουμε και απευθυνόμαστε στη κυρίως αθλητισμός και γυναίκα και αθλητισμός και παιδί. Μεταξύ των άλλων είναι και η προετοιμασία για τις στρατιωτικές σχολές όσων παιδιών είναι στο τρίτη λυκείου και θέλουν να δώσουν τις εξετάσεις. Νομίζουμε ότι είναι μια καλή συνεισφορά, μια καλή συμβολή της Δημοτικής Αρχής. Σε αυτά τα πλαίσια, περίπου υπολογίζουμε και βάσει και τους περσινούς αριθμούς, περίπου θα έχουμε 1.000 συμμετοχές. Το πρόγραμμα θα ξεκινήσει από τη Δευτέρα 18 Φλεβάρι, παρέχοντας μια πληθώρα αθλημάτων και προγραμμάτων γυμναστικής, αλλά και τη δυνατότητα σε τελειόφοιτους του Λυκείου να κάνουν την προετοιμασία τους για τις σχολές που απαιτούν εξέταση σε αθλήματα, όπως οι στρατιωτικές και αστυνομικές και τα τμήματα της Γυμναστικής Ακαδημίας. Φυσικά η μεγάλη συμμετοχή είναι εκεί, γιατί αν τα παιδιά αυτά δεν βοηθηθούν, ειδικά για τις σχολές που χρειάζεται. Και είναι καθοριστικό σημείο η βαθμολογία του στα συγκεκριμένα αθλήματα που υπάγονται και είναι δύσκολο να πάνε και να δίνουν πολύ μεγαλύτερο αντίτιμο. Αυτό είναι κυρίως και μέσα στην προσοχή μας. Οι δράσεις του προγράμματος θα πραγματοποιούνται τις απογευματινές ώρες στο Παμπελοποννησιακό Στάδιο, το Πάρκο Εκπαιδευτικών Δράσεων του Δήμου, αλλά και σε αίθουσες συλλόγων και δημοτικών διαμερισμάτων, ενώ η εγγραφή σε αυτά θα πραγματοποιείται στον χώρο των προγραμμάτων πριν ξεκινήσουν. Παρουσία του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου Αεροπορίας Γεωργίου Μπλιούμη πραγματοποιήθηκε σήμερα η τελετή ορκομοσίας των νεοσυλλέκτων οπλιτών στην 124 πτέρυγα βασικής εκπαίδευσης της πολεμικής αεροπορίας στην Τρίπολη. Οι νεοσύλλεκτοι έκαναν επίδειξη των δυνατοτήτων τους, κερδίζοντας το χειροκρότημα φίλων και συγγενών που θέλησαν να δουν από κοντά την τελετή. Όρκο στην πατρίδα έδωσαν οι νεοσύλλεκτοι οπλίτες της ΑΕΣΟ 2019 στην 124 πτέρυγα βασικής εκπαίδευσης της πολεμικής αεροπορίας στην Τρίπολη. Οι 440 νεοσύλλεκτοι καλούνται πλέον να συνεχίσουν την αποστολή τους στις ένοπλες δυνάμεις, με τον αρχηγό ΓΕΑ να τονίζει πως αυτή η μέρα είναι μέρα σταθμός της ζωής τους. Η σημερινή ημέρα αποτελεί σταθμός της ζωής σας. Ολοκληρώνοντας τη βασική σας εκπαίδευση, αποδείξατε στους φίλους, την οικογένεια, αλλά περισσότερο στον εαυτό σας, ότι είστε δυνατοί, ικανοί και άξιοι να υπηρετήσετε με πίστη και αφοσίωση την πατρίδα.
Οι νεοσύλλεκτοι έκαναν επίδειξη των δυνατοτήτων τους κερδίζοντας το χειροκρότημα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Ακολούθησε παρέλαση μπροστά από το διοικητήριο της μονάδας. Στην ορκομοσία των νεοσύλλεκτων παραβρέθηκαν εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης και φυσικά συγγενείς και φίλοι που ήθελαν να παρακολουθήσουν από κοντά την τελετή. Σμηνία Σεμίρης Ανδρομίων Μαύλος Βασίλειος. Σας αναφέρω. Κυριαρχία, τέλος επίδειξης. Διατάξτε. Ευχαριστώ. Ακολουθείτε το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από το Ιόνιαν. Πάμε τώρα να δούμε και τα υπόλοιπα θέματα από την περιφέρεια. Ξεκινά από σήμερα η έκθεση στολών των πληρωμάτων του πατρινού καρναβαλιού. Από το πρωί η αγορά Αργύρη της Πάτρας, που θα τη φιλοξενήσει, γέμιζε με στολές από κάθε πλήρωμα. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι και τις 7 Μαρτίου, δίνοντας στο κοινό μια πρώτη γεύση από όσα θα δούμε στις παρελάσεις του πατρινού καρναβαλιού. Η αγορά Αργύρη της Πάτρας άνοιξε και φέτος τις πόρτες της και υποδέχεται τις στολές όλων των πληρωμάτων του πατρινού καρναβαλιού. Υφάσματα, χρώματα, καπέλα θα εκτίθεται εκεί καθ' όλη τη διάρκεια του πατρινού καρναβαλιού, αποτυπώνοντας συνολικά τη σκέψη, τη δουλειά και το μεράκι των καρναβαλικών πληρωμάτων. Εμείς σήμερα ανοίξει η έκθεση, είμαστε η Hippies in the City. Φέτος το καρναβάλι το βλέπω πολύ χρωματιστό και οι άλλες στολές είναι υπέροχες και καλούμε όλο τον κόσμο να έρθει να περάσει υπέροχα. Οι στολές παίρνουν τη θέση τους η μία δίπλα στην άλλη και είναι έτοιμες να υποδεχθούν τους πατρινούς και όχι μόνο για να αποφασίσουν σε ποιο πλήρωμα θα συμμετέχουν. Μέσω της έκθεσης παρουσίασης των στολών θα πάρουμε μια ικανή πρόγευση όσων θα δούμε στις φετινές παρελάσεις του πατρινού καρναβαλιού. Πριν τα εγγένεια της έκθεσης πραγματοποιείται η καθιερωμένη κοπή της πίτας των εθελοντών του πατρινού καρναβαλιού, των ανθρώπων που σηκώνουν στις πλάτες τους από το βάρος της μεγάλης πολιτιστικής διοργάνωσης. Παιδευόμαστε περίπου στους 4 μήνες για να φτάσουμε στο τελικό αποτέλεσμα και σήμερα είμαστε πανέτοιμοι να ξεκινήσουμε. Γενικά δεν είμαστε από τα υπεράριθμα group, πιστεύω περίπου στα 400 με 500 άτομα θα είμαστε εμείς. Οι στολές είναι το βασικό στοιχείο του θέματος που επιλέγει κάθε χρόνο το κάθε καρναβαλικό πλήρωμα. Για το λόγο αυτό, στο τέλος του καρναβαλιού βραβεύονται τόσο οι καλύτερες στολές όσο και στοιχεία τους, όπως καπέλα ή επιμέρους κατασκευές που τις συνοδεύουν στην καθιερωμένη τελετή που πραγματοποιείται από τον καρναβαλικό οργανισμό την Καθαρά Δευτέρα. Η έκθεση των στολών θα διαρκέσει μέχρι τις 7 Μαρτίου και ο χώρος θα είναι ανοιχτός τόσο τις καθημερινές όσο και τα Σαββατοκύριακα, πρωί και απόγευμα. Μένουμε στο ίδιο κλίμα και πάμε να συνδεθούμε με τον συνάδελφο Γιάσου Νατσόλη, ο οποίος βρίσκεται στην αγορά Αργύρη, αφού εκτός από την έκθεση των στολών, τα καρναβαλικά δρόμενα στην Πάτρα συνεχίζονται και απόψε θα μάθουμε περισσότερα και για το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού. Καλησπέρα στην υπέροχη καρναβαλική μας παρέα. Καλησπέρα, Γεωργία. Κυρίες και κύριοι, σε καρναβαλικό κλίμα, όπως είπες και εσύ, Γεωργία. Είμαστε εδώ στην αγορά Αργύρη, στα εγγένεια
της έκθεσης των στολών. Από σήμερα λοιπόν οι πατρινοί θα έχουν την ευκαιρία, και όχι μόνο οι πατρινοί, να δουν από κοντά όλες τις στολές όλων των πληρωμάτων που θα κατέβουν στο πατρινό καρναβάλι και να δουν σε ποιο από αυτά θα συμμετάσχουν. Είμαι με τον Δημήτρη και την Τέτα, είναι εκπρόσωποι του πληρώματος 159. Φέρατε τη στολή σας σήμερα εδώ? Εμείς δεν την έχουμε φέρει γιατί δεν είναι ακόμα έτοιμη. Για να καταλάβετε πόσο χρόνο παίρνει για να ετοιμαστεί μια στολή ενός πληρώματος, όμως είστε έτοιμοι σίγουρα για να συμμετάσχετε στο κυνήγι του κρυμμένου θησαυρού 54ος φέτος. Είναι ο 54ος κρυμμένος θησαυρός. Έχουμε την χαρά, ως και εμείς κυνηγοί τόσα χρόνια, φέτος να το διοργανώνουμε ως συντονιστική ομάδα το πλήρωμα 159, ηγείται της ομάδας του κρυμμένου θησαυρού. Και να πούμε ότι στον κρυμμένο θησαυρό συμμετέχουν όλοι, μικροί, μεγάλοι, παιδιά και έγκυες, θέλω να σας πω, γιατί η Τέτα είναι πραγματικά 9 μήνων έγκυος και τη ρώτησα πριν από λίγο αν θα συμμετάσχει στο κυνήγι κανονικά και μου λέει κανονικότατα, Τέτα, την Κυριακή θα είσαι στην Αχάια Κλάους που είναι η φάση της πλατείας. Φυσικά, στην Αχάια Κλάους θα είμαστε οπωσδήποτε, μετά θα γεννήσουμε, θα δούμε τώρα πότε. Αλλά θα είμαστε σίγουρα, δεν το χάνουμε. Θα δούμε την Κυριακή στην Αχάια Κλάους? Ναι, Γεωργία. Έχει πολλούς λάτρεις ο κρυμμένος θησαυρός και θα θέλαμε οι Άσονα να μας πούν βεβαίως τι ακριβώς θα γίνει την Κυριακή. Αλλά από εκεί και πέρα και μια γενικότερη έτσι, ανάλυση του παιχνιδιού, γιατί πάρα πολλοί κόσμος συμμετέχει, αλλά είναι και τηλεθεατές που τώρα μας παρακολουθούν και δεν ξέρουν ακριβώς το συγκεκριμένο δρόμενο. Είναι δεδαλώδες το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού. Έχει πολλές φάσεις. Περισσότερα θα μας πει όμως ο Δημήτρης. Την Κυριακή είναι η φάση της πλατείας. Τι σημαίνει αυτό? Σωστά. Το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού έχει διάφορες φάσεις. Έχει κάποια παιχνίδια πλοήγησης που μέσα στην πόλη υπάρχουν γρίφοι και διάφορα σημεία που πρέπει τα πληρώματα να τα βρούνε και τρέχουν. Και οι φάσεις πλατείας, οι οποίες είναι σταθερές φάσεις σε κάποια σημεία που έχουμε μεγάλα παιχνίδια στα οποία τα πληρώματα συμμετέχουν και παίζοντας, προσπαθώντας να κερδίσουν βαθμούς για τη γενική βαθμολογία του κρυμμένου θησαυρού. Για να δώσουμε λίγο το κλίμα, Γεωργία, πώς διαρθρώνεται το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού. Σας δίνονται κάποιες πληροφορίες. Παλιότερα ήταν μέσω ραδιοφώνου, τώρα έχουν μπει και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης στο παιχνίδι, ας πούμε. Οπότε οι πληροφορίες σας δίνονται από εκεί. Κάποια στοιχεία τα οποία σας δίνουν το έναυσμα για να ξεκινήσετε ένα κυνήγι ουσιαστικά μέσα στην πόλη. Ακριβώς. Χωρίς να θέλουμε να διώξουμε τελείως το ραδιόφωνο από το παιχνίδι του κρυμμένου θησαυρού, προσπαθούμε να εντάξουμε νέες τεχνολογίες, κοινωνικά δίκτυα, πλατφόρμες επικοινωνίας για να μπορέσουμε έτσι να είμαστε και εμείς λίγο πιο σύγχρονοι με τη νέα γενιά και με τους νέους καρναβαλιστές. Και κάπου μέσα σε όλο αυτό τιμάται και το πρόσωπο του Άλκη Στέα, να πούμε. Ένας άνθρωπος ο οποίος εδραίωσε τον κρυμμένο θησαυρό, τον έφερε στο πατρινό καρναβάλι. Γι' αυτό την Κυριακή θα δούμε κάτι το οποίο να είναι αφιερωμένο στον Άλκη Στέα. Η αλήθεια είναι ότι την Κυριακή δεν είναι αποκλειστικά μια φάση πλατείας παραδοσιακή όπως γίνεται συνήθως, αλλά είναι ένα καρναβαλικό πάρκο, να το πούμε έτσι. Εκτός από τα παιχνίδια του κρυμμένου θησαυρού, θα έχει και πολλές παράλληλες δραστηριότητες, εκθέσεις του καρναβαλικού κομιτάτου, εκθέσεις για τον Άλκη Στέα από το πλήρωμα 94, παιχνίδια για παιδιά, διάφορες ξεναγήσεις της Αχάια Κλάους. Έχει πάρα πολλές δραστηριότητες για να λειτουργήσει έτσι μια ημέρα εκδρομής για όλο τον κόσμο πέραν των πληρωμάτων και των συμμετεχόντων, να έρθει στην Αχάια Κλάους και να περάσει όμορφα αυτή την Κυριακή. Όπως καταλαβαίνετε, Γεωργία, το κλίμα στην Πάτρα είναι ξεκάθαρα καρναβαλικό πια, μπορούμε να το πούμε αυτό. Την Κυριακή ο κρυμμένος θησαυρός και από εκεί και πέρα όλοι οι δρόμοι της Πάτρας θα θυμίζουν καρναβάλι, γιατί τα πληρώματα θα είναι πραγματικά στους δρόμους για να μπορέσουν να φτάσουν μέχρι το τέλος και να ανακαλύψουν τον κρυμμένο θησαυρό, έτσι δεν είναι, Τέτα? Έτσι, ακριβώς όπως τα λες. Οπότε την Κυριακή το ραντεβού με τα πληρώματα στην Αχάια Κλάους. Έτσι, φαντασία και έφη διασκέδαση. Το πατρινό καρναβάλι είναι ένα και μοναδικό. Καλό καρναβάλι να πούμε σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υπέροχη ατμόσφαιρα που μας μεταφέρατε. Καλό σας βράδυ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, αλλάζουμε θέμα και κλίμα. Σήμερα έγινε η τελετή παράδοσης παραλαβής στην Πυροσβεστική Υπηρεσία Ζακύνθου. Νέος διοικητής ανέλαβε ο μέχρι πρότινος διοικητής της 6ης ΜΑΚ Πάτρας, αντιπύραρχος Ιωάννης Πανόπουλος, ενώ ο πύραρχος Δημήτρης Πατράκης επιστρέφει στην Αττική ως υποδιοικητής της 1ης ΕΜΑΚ. Παρέμεινε στο νησί επί ένα χρόνο και στη θητεία του προσέφερε σημαντικά αποτελέσματα στον τομέα της πρόληψης και αντιμετώπισης των πυρκαγιών. Τα καθήκοντά του ανέλαβε και επίσημα ο νέος διοικητής της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Ζακύνθου, Ιωάννης Πανόπουλος, στην τελετή παράδοσης παραλαβής που έγινε στην υπηρεσία. Μετά από τη θητεία του ως διοικητής στην 6η ΕΜΑΚ Πατρών, στην Πυροσβεστική Υπηρεσία της ΒΥΠΕ Πατρών και στο Αίγιο, ο κύριος Πανόπουλος υποσχέθηκε να δώσει το καλύτερο δυνατό και στο νησί του Ιωνίου. Συναντήθηκα σήμερα με τους φορείς και με τον κύριο Περιφερειάρχη, τον κύριο Δήμαρχο. Πήγα και στο Μετροπολίτη μας, τον Δασάρχη. Δίνω μεγάλη έμφαση στην πρόληψη. Θα προσπαθήσουμε όλοι μαζί
με τη συνεργασία που θα έχουμε, πιστεύω, με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, με τον κινητικό σύλλογο, με όλες τις τελωδικές ομάδες, που για μας είναι το δεξί μας χέρι, να φέρουμε όσο δυνατόν καλύτερα αποτελέσματα. Τους συναδέλφους του αλλά και τους πολίτες της Ζακύνθου ευχαρίστησε ο τέος διοικητής της υπηρεσίας Δημήτρης Πατράκης, ο οποίος έκανε τον δικό του σύντομο απολογισμό της θητείας του. Κάθε δυνατή βοήθεια, μπορώ να πω, από οποιονδήποτε φορέα ή ακόμα και από τους απλούς πολίτες στην υπηρεσία, ειδικά κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, είναι πολύτιμη. Να ευχηθώ το καλύτερα, καλή συνέχεια σε όλους στο νησί. Παράλληλα με την τελετή παράδοσης παραλαβής, στην υπηρεσία έγινε δωρεά μανικών από τον Κυνηγετικό Σύλλογο Ζακύνθου, ο οποίος θέλησε να προσφέρει στους πυροσβέστες που καθημερινά μάχονται υπό δύσκολες συνθήκες. Στις σωλήνες έχουν επαρθεί με τα χρήματα των συναδέλφων κυνηγών, τα οποία τα διέθεσε το Διοικητικό Συμβούλιο, ήταν αρχικά για την Πόχαλη, δεν μπορούσαν να απορροφηθούν από την περιφέρεια. Και μετά, κατόπιν συνεννοήσεως και συνεργασίας άψογης με τη διεύθυνση δασών που έχουμε μέχρι σήμερα, αποφασίσαμε να πάρουμε σωλήνες και αυλούς προς την πυροσβεστική. Για το κοινωνικό σύνολο της Ζακύνθου έγινε αυτή η δωρεά. Ο Κυνηγητικός Σύλλογος είχε ήδη παραδώσει ένα μέρος της δωρεάς τον περασμένο Αύγουστο και ολοκλήρωσε την προσφορά του ενισχύοντας την υπηρεσία με 98 σωλήνες 30 μέτρων και 10 κρονούς. Στην Καλαμάτα έκανε ο υποψήφιος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου Νίκος Γότικας μαζί με υποψήφιους της Λαϊκής Εισπύρωσης. Επισκέφθηκε την Περιφερειακή Ενότητα Μεσσηνίας και στη συνέχεια είχε συνάντηση με τον Σύλλογο των Εργαζομένων. Οι υπηρεσίες κρατούνται ανοιχτές, στηριζόμενες στο φιλότιμο των υπαλλήλων, είπε ο υποψήφιος Περιφερειάρχης Πελοποννήσου με την Λαϊκή Συσπήρωση που έκανε περιοδία στο διοικητήριο. Η Περιφερειακή Ενότητα της Μεσσηνίας έχει μείνει χωρίς διοίκηση, τόνισε ο κ. Γόντικας, ενώ υπάρχει και μεγάλο πρόβλημα με την μείωση του προσωπικού. Είχαμε συνάντηση με το Σωματείο των Εργαζόμενων στην Περιφερειακή Ενότητα Μεσσηνίας και με την ΑΔΔΗ. Κουβεντιάσαμε αυτά τα προβλήματα, εκφράσαμε την αλληλεγγύη μας και την υποστήριξη στα δίκαια αιτήματά τους και βεβαίως θα συνεχίσουμε αυτά τα προβλήματα να τα βάζουμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο, να απαιτούμε λύσεις. Είμαστε μαζί με τους εργαζόμενους στην πάλη που κάνουν για να ανταποκριθούν στα καθήκοντά τους, να εξυπηρετηθούν οι πολίτες. Ο κ. Γόντικας αναφέρθηκε στις εντάσεις που υπήρξαν στο προηγούμενο Περιφερειακό Συμβούλιο με αφορμή το θέμα του λιγνητόσημου, αλλά και το θέμα των 22 μεγαλοεργολάβων, μεγαλοπρομηθευτών όπως τους χαρακτήρισε, που διεκδικούν από την περιφέρεια 85 εκατομμύρια ευρώ. Ενώ μπήκε το θέμα, ανοίχτηκε, μας βρήσανε, αρνήθηκαν να το κουβεντιάσουν στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Στο Περιφερειακό Συμβούλιο που έχουμε την Δευτέρα, ενώ είπαν ότι θα το κουβεντιάσουμε στο επόμενο, δεν το έχει την ημερήσια διάταξη ο κύριος Στρατηγάκος. Καταθέσαμε χθες στη γραμματεία του Περιφερειακού Συμβούλιου τους πίνακες, έργο το έργο στη Μεγαλόπολη, με το λιγνητόσημο, όπου εκεί είναι αναλυτικά αυτά που καταγγείλαμε. Ο κύριος Γόντικας ζητεί το θέμα του λιγνητόσημου να συζητηθεί στο επόμενο Περιφερειακό Συμβούλιο την Δευτέρα 18 Φεβρουαρίου. Για το θέμα έχει ήδη στείλει επιστολή μαζί και με τον Περιφερειακό Σύμβουλο Βαγγέλη Γούργαρη στον Πρόεδρο του Περιφερειακού Συμβουλίου Ηλία Στρατηγάκο. Στην τελική ευθεία είναι οι προετοιμασίες των διοργανωτών για τον 6ο Μαραθώνιο του Ναυπλίου που θα γίνει στις 3 Μαρτίου. Ο αγώνας προσελκύει κάθε χρόνο κάποιους από τους καλύτερους Έλληνες πρωταθλητές δρομής αντοχής και χιλιάδες αθλούμενους. Περιλαμβάνει εκτός από την απόσταση των 42.195 μέτρων και εκείνες του ημιμαραθωνίου των 5 και των 2,5 χιλιόμετρων. Για την διοργάνωση θα μας πει περισσότερα ο Δήμαρχος Ναυπλίων και Πρόεδρος της Οργανωτικής Επιτροπής, ο κ. Δημήτρης Κοστούρος, που είναι στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Είναι μια πολύ μεγάλη διοργάνωση που από πίσω υπάρχει και πολύ μεγάλη προετοιμασία και στήριξη από αρχές, από φορείς, από συλλόγους. Θα θέλαμε να μας πείτε τι σημαίνει αυτή η διοργάνωση για την πόλη σας. Πλέον έχει γίνει ένα τρομερό εργαλείο προώθησης, όχι μόνο του ονόματος της πόλης, αλλά προώθησης οποιασδήποτε δράσης και ιδέας θεωρούμε καλό για καλή για την κοινωνία. Γι' αυτό και μιλάμε για ένα τόσο πολυδιάστατο γεγονός που από τη μία έχει έναν εξαιρετικό σε επίπεδο διοργάνωσης μαραθώνιο αγώνα με μια ημιμαραθώνια διαδρομή και κάποιες άλλες συμμετοχικές διαδρομές όπως είναι τα 5 χιλιόμετρα και τα 2,5 χιλιόμετρα και από την άλλη έχει πολλές παράπλευρες εκδηλώσεις που έχουν να κάνουν από την εκπαίδευση και τον πολιτισμό μέχρι την αλληλεγγύη και την περιβαλλοντική ευαισθησία. Θεωρούμε ότι
είναι τόσο συλλογικό αυτό που είναι παράδειγμα προς μίμηση. Συμμετέχουν πάρα πολλοί φορείς, σχεδόν όλοι οι σύλλογοι, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια διεύθυνση, σχολεία, όλες οι ηλικίες, τα ΚΑΠΗ, όλες οι κοινωνικές ομάδες. Είναι κάτι εξαιρετικό. Γι' αυτό και πλέον μιλάμε για την τρίτη διοργάνωση, για την τρίτη διοργάνωση στη χώρα. Είναι πραγματικά απίστευτη η μεγάλη συμμετοχή και των ναυπλιαίων. Τώρα από εκεί και πέρα, κύριε Δημαρχέ, έχετε την εμπειρία 5 ετών, ο πύχης ανεβαίνει πολύ ψηλά. Τώρα, τι προσδοκάτε από την φετινή διοργάνωση και τι μπορείτε να μας πείτε για τις παράλληλες δράσεις που θα αναπτυχθούν? Θα σας πω ότι κατά πρώτον πηγαίνουμε βήμα-βήμα. Δεν βιαζόμαστε, δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να θυσιάσουμε την ποιότητα αυτού του τριημέρου στην ποσότητα των επισκεπτών. Θέλουμε αυτοί που θα έρθουν να αγωνιστούν να βρουν έναν αγώνα αντάξιο των προσδοκιών τους, απ' τη μία. Απ' την άλλη, να σας πω ότι όταν συνδέεται ο Μαραθώνιος του Ναυπλίου με το Όραμα Ελπίδας, που είναι ο πρώτος φορέας αλληλεγγύης στη χώρα, το πρώτο ίδρυμα αλληλεγγύης, και την κυρία Μαριάννα Βαρδινογιάννη, θεωρώ ότι είναι ένα εύσημο το οποίο σου δίνει τη δύναμη να προχωρήσει. Αν δίπλα σε αυτό βάλεις το Harvard, το Πανεπιστήμιο Harvard και το Κέντρο Ελληνικών Σπουδών που βρίσκεται εδώ, την υποστήριξη από το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, όλους τους υπόλοιπους, ξέρεις ότι πλέον έχεις την υποδομή να προχωρήσεις στο παραπάνω βήμα. Ποιο είναι αυτό? Πέρσι είχαμε αθλητές από 33 χώρες. Mm-hmm. Το μόνο που έχουμε κάνει σε ό,τι αφορά το εξωτερικό, γιατί θεωρώ πλέον ότι στην Ελλάδα είμαστε αρκετά γνωστοί, είναι ότι έχουμε μπει στο καλεντάρι της Ευρωπαϊκής Ομοσπονδίας και της Παγκόσμιας Ομοσπονδίας Μαραθωνίων, με δημοσιεύσεις σε όλα τα running περιοδικά που υπάρχουν, και έχουμε μπει στην προσοχή όλων των αθλητών των συγκεκριμένων αποστάσεων. Αυτό από μόνο του κάνει το Μαραθώνιο να μπορεί να ανοίξει τα φτερά του. Όχι φέτος, πέρσι είχαμε 33 χώρες, φέτος ελπίζουμε να έχουμε παραπάνω εκπροσώπηση. Και η σύνδεση με μαραθωνίους της Ευρώπης αλλά και των Ηνωμένων Πολιτειών θα είναι το επόμενο βήμα. Το εργαλείο αυτό προωθεί την πόλη, το Δήμο, την περιοχή ολόκληρη, mm-hmm. και απ' την άλλη το βγάζει με τον καλύτερο δυνατό τρόπο προς τα έξω. Ευχόμαστε καλή επιτυχία. Εδώ είμαστε για να τα ξαναπούμε και τις επόμενες ημέρες, κύριε Δημαρχέ. Σας ευχαριστώ γιατί ακόμα μια φορά είστε δίπλα μας. Αν δεν υπήρχατε εσείς για τη διάχυση της πληροφορίας και να μπορούμε να κάνουμε γνωστά αυτά τα οποία γίνονται, δεν θα τα μάθαιναν, γιατί η πρόθεση του ονόματος και όλου του τόπου έχει να κάνει με τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διοργάνωση για την περιφερειά μας. Πραγματικά ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Δημαρχέ. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Εμείς, κυρίες και κύριοι, επιστρέφουμε στην Καλαμάτα. Το όνομα του συνδυασμού του, Καλαμάτα μπροστά, το λογότυπο αλλά και τους 25 πρώτους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους παρουσίασε ο υποψήφιος δήμαρχος Καλαμάτας Βασίλης Κοσμόπουλος. Ο κύριος Κοσμόπουλος δήλωσε έτοιμος να αναλάβει δράση και κάλεσε τον κόσμο να τον ακολουθήσει. Τον συνδυασμό του και 25 πρώτους υποψήφιους δημοτικούς συμβούλους παρουσίασε ο υποψήφιος δήμαρχος Καλαμάτας Βασίλης Κοσμόπουλος. Το όνομα της παραταξής του Καλαμάτα μπροστά. Ένα όνομα που, όπως είπε, εκφράζει τον στόχο του για το μέλλον του Δήμου. Στόχος μας είναι η δημοτική μας παράταξη Καλαμάτα μπροστά να συμβάλλει στη δημιουργία καλύτερου δυνατού κοινωνικού και οικονομικού περιβάλλοντος προς όφελος των δημοτών. Αντιμετωπίζοντας τα καθημερινά προβλήματα, δημιουργώντας σωστές υποδομές, κάνοντας τους κατάλληλους σχεδιασμούς και βάζοντας τους απαραίτητους στόχους ώστε η αγαπημένη μας Καλαμάτα να καλύψει το χαμένο έδαφος, τον ανταγωνισμό όχι μόνο των ελληνικών αλλά και των ευρωπαϊκών δήμων. Ήταν οι προβληματισμοί για τον Δήμο αλλά και το όραμα για τον τόπο, όπως είπε ο κ. Κοσμόπουλος, που τον οδήγησαν να λάβει την απόφαση να διεκδικήσει τον δημαρχιακό θόκο. Οι αυτοδιοικητικές εκλογές πλησιάζουν. Εμείς όλοι που πιστεύουμε με πάθος στο θεσμό της τοπικής αυτοδιοίκησης, σαν αρχαίγωνο κύτταρο της δημοκρατίας που βάζει στο επίκεντρο τον πολίτη, θεωρούμε υποχρέωσή μας να συστρατευτούμε συμμετέχοντας σε αυτές. Συγκροτούμε λοιπόν ένα σύγχρονο, δυναμικό δημοτικό συνδυασμό και στελεχώνουμε το ψηφοδελτίό μας με δραστήριους, δυναμικούς, ευαίσθητους και αποφασισμένους πολίτες από όλο το κοινωνικό, παραγωγικό, πολιτιστικό, οικονομικό, πολιτικό και συλλογικό φάσμα.
Για να μπορέσει κανείς να μιλήσει για τον Δήμο του μέλλοντος, πρέπει να σχεδιάσει την πολιτική του σήμερα με την σκέψη του αύριο, τόνισε ο υποψήφιος Δήμαρχος Καλαμάτας, παρουσιάζοντας κάποιους από τους βασικούς του στόχους. Χρειάζονται δηλαδή άνθρωποι συνενετικοί, με ικανότητα, με πειθό και εμπειρία για να υλοποιήσουν το κάθε πρόγραμμα. Είμαι απόλυτα πεπισμένος ότι διαθέτουμε όλα τα πιο πάνω χαρακτηριστικά ώστε να πάρουμε την απόφαση να διεκδικήσουμε τη διοίκηση του Δήμου μας. Η εκδήλωση έκλεισε με την παρουσίαση των υποψηφίων που συμπορεύονται με τον συνδυασμό Καλαμάτα μπροστά. Αύριο θα διεξαχθεί στην Πάτρα ο τελικός διαγωνισμός εκπαιδευτικής ρομποτικής για τα σχολεία της Δυτικής Ελλάδας. Φέτος, οι συμμετοχές μαθητών από δημοτικά γυμνάσια και λύκεια όλης της περιφέρειας έχουν ξεπεράσει κάθε προηγούμενο. Ρεκόρ συμμετοχών καταγράφεται στο διαγωνισμό εκπαιδευτικής ρομποτικής που διοργανώνει η Περιφερειακή Διεύθυνση Εκπαίδευσης Δυτικής Ελλάδας. 78 μαθητικές ομάδες από δημοτικά, γυμνάσια και λύκεια της Αχαΐας, της Ηλίας και της Ιτωλοακερνανίας, αλλά και 3 σχολεία από τη Ζάκυνθο και ένα από το Ευπάλιο, θα αναμετρηθούν με τα δικά τους ρομπότ μετά από πολύμηνη αλλά διασκεδαστική προετοιμασία στα σχολεία τους. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι διότι έχουμε διπλασιάσει τις συμμετοχές μας, δηλαδή από τις 40 που είχαμε το καλοκαίρι, φτάσαμε σχεδόν τις 80 και πραγματικά ανυπομονούμε να έρθουν οι γονείς να θαυμάσουν τις προσπάθειες των παιδιών, να τις χειροκροτήσουν. Στο δημοτικό οι μαθητές έρχονται αντιμέτωποι με το ερώτημα με ποιον τρόπο η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει τα μικρά νησιά να αναπτυχθούν. Στο γυμνάσιο τίθεται το ερώτημα αν το κρασί είναι εθνικό προϊόν από την αρχαιότητα και ποιοι είναι οι σημαντικοί δρόμοι του, ενώ οι μαθητές του λυκείου δημιουργούν ομάδες, εργαζόμενοι στον ίδιο χρόνο, ώστε να μας δείξουν τι καθιστά μια πόλη έξυπνη. Τα παιδιά μετά την ταινία του Robo Girl νομίζω ότι θέλουν να πάρουν λίγο από τη λάμψη ως Robo Boys και Robo Girls αντίστοιχα και να συμμετάσχουν να νιώσουν αυτό το κομμάτι της εκπαιδευτικής ρομποτικής είτε προκριθούν είτε όχι, δηλαδή να προσπαθήσουν και είναι το σημαντικότερο για μας γιατί μια καλή προσπάθεια ισοδυναμεί με μια μεγάλη νίκη. Αυτό είναι και το μότο μας εδώ και χρόνια από την αρχή δηλαδή την οποία διεξάγουμε διαγωνισμούς εκπαιδευτικής ρομποτικής και θέλουμε πρώτα απ' όλα τα παιδιά να χαρούν και να μην νιώσουν αδικημένα. Αυτός είναι και ο σκοπός της Επιστημονικής και της Οργανωτικής Επιτροπής. Ο τελικός διαγωνισμός ρομποτικής Δυτικής Ελλάδας θα πραγματοποιηθεί το Σάββατο 16 Φεβρουαρίου στο κτίριο Β1 του νέου λιμένα Πατρών. Η εκδήλωση είναι ελεύθερη για το κοινό, ενώ την ίδια ημέρα θα πραγματοποιηθεί στο χώρο Εθελοντική Αιμοδοσία. Οι νικητές του διαγωνισμού θα προκριθούν στον Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ρομποτικής που θα πραγματοποιηθεί στην Αθήνα. Για να περάσουμε στις αθλητικές ειδήσεις της ημέρας, το ρεπορτάζ είναι του Διονύση Μπινιώρη. Την μάχη της παραμονής της συνεχίζει να δίνει η ομάδα της Κορίνθου στο πρωτάθλημα της Volley League γυναικών και το εντός έδρας μάτς με τον Ολυμπιακό μπορεί να είναι ιδιαίτερα δύσκολο. Ωστόσο, ο σύλλογος θέλει να παλέψει για το θετικό αποτέλεσμα. Από εδώ και πέρα, οι παίκτριες του Βαγγέλη Περόπουλου χρειάζονται βαθμούς για να πετύχουν τον στόχο της παραμονής και υπάρχουν αρκετές ελπίδες για να τα καταφέρουν. Βέβαια, για αυτό το παιχνίδι, η διοίκηση της Κορίνθου περιμένει να γεμίσει το γήπεδο από κόσμο και να υπάρξει και οικονομική στήριξη στην ομάδα. Χωρίς τους Μουνάφο και Ιγκλέσιας που αντιμετωπίζουν προβλήματα τραυματισμού, αναμένεται να παραταχθεί ο Αστέρας Τρίπολης για την αυριανή εκτός έδρας αναμέτρηση με τον Παναθηναϊκό για το πρωτάθλημα της Super League. Οι Αρκάδες που είναι πληγωμένοι από αυτές τις δυσκολίες θα προσπαθήσουν να πάρουν το θετικό αποτέλεσμα στο ΟΑΚΑ ώστε να βελτιώσουν άμεσα τη βαθμολογική τους θέση και να καταφέρουν να εξασφαλίσουν γρήγορα την παραμονή τους για άλλη μια χρονιά στο πρωτάθλημα της Super League. Με τον Γιώργο Αρώνη να επιστρέφει στην ομάδα αλλά και τους Κρασνίκη, Τσίμαν και Ζήμαν να ανακοινώνονται, η Σπάρτη έκανε δυναμικό φινάλε στις χειμερινές μεταγραφές αποκτώντας παίκτες που μπορούν να βοηθήσουν στη φετινή προσπάθεια διατήρησής της στην Football League. Αξίζει να σημειώσουμε ότι ο Κρασνίκη είναι επιθετικός με καταγωγή από την Σουηδία, ενώ ο Τσίμαν είναι Γερμανός δεξιός μπακ. Ο Ζήμα από την πλευρά του είναι ο Ούγγρος τερματοφύλακας και είναι από τους πρώτους που είχε γνωστοποιηθεί η συμφωνία του με τους Λάκωνες. Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, το κεντρικό δελτίο ειδήσεων του Ιόνιαν ολοκληρώθηκε. Ακολουθεί αναλυτική πρόγνωση του καιρού. Στη συνέχεια, ξένη ταινία και στις 11 επί παντός. Μπορείτε να παρακολουθείτε τα δελτία ειδήσεων και στο διαδίκτυο, στο κανάλι του Ιόνιαν στο YouTube, Ιόνιαν Channel. Ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας. Καλή σας νύχτα και καλό Σαββατοκύριακο.